Πόσο σπίτι είναι? 6. Πήγε εκεί. Μετά τα... Δεν έχει βιομηχανία δηλαδή. Φορτώστε. Μακάρι να μην βρέξει. Το έβαλε και αυτό. Ναι, βρέξει. Να δείξουμε πως είναι τα... Τα ήταν είναι δηλαδή έτσι πως είναι στη φωτογραφία. Τα φόρμα. Να έχει και εκείνο που έχουν γράψει, αλλά να το έχουν κάνει πιο μεγάλο. Το παραβάν. Για να μπορέσουμε να μαζέψουμε τα χρήματα που θέλουμε. Ποιο παραβάνεις? Και το χάτι που έχει πέρα, παιδί μου, έπρεπε να είναι. Α, τώρα είναι το ξύλο με το ρασκέ. Ναι. Εκείνο έχει το... Είναι το ξύλο? Το γλυφίδα που είναι δικό σας. Ήθελα μου πήρε. Κώστη. Όχι, έχει δικό του. Η Βασιλόπιτα μου πήρε. Ναι. Βάλε. Και θα και κάνουν κι άλλο. Α, τώρα από το σύγχρονο σαμπές. Το μεγάλο θείο. Ναι. Μες στη μέση. Ναι. Άλλα 3 τέτοια. 3 τέτοια. Πόσο να αφήσει κάνει. Χωρούσε άνετα. Άλλο είναι. Όχι, αυτά είναι θείο. Απέστα αν είπε και δεν ξέρω. Όχι. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Τσουπώνανε. Τσουπώζει και βέβαια το πανταμία. Και δεν ήταν κοξινή, ναι. Από τις τσουπώναμε. Στα τσιλίδια, πέρα. Ακόμη θέλουν. Ναι. Φυσικά δεν έχει θερμοκρασία, είσαι σε λίγο να τραβήξει. Για μου χαίρεψε. Εγώ, καλά είμαι, εγώ φοβήθηκα, λέω, θέλανε κι άλλα ξύλα. Αρρούζω με κανένα, μου το πολλά γλυστά. Πολλά γλυστά. Και ξέρουμε από αυτό, τις έφτανε και τις έφτανε. Μήπως είναι και αυτό. Αυτό θέλει να δώσει από κάτω. Α, θέλουν αυτά. Θέλουν. Το κάτσε να στο βάλω λίγο, βάλω μέσα αυτά.